Κύριε Αδαμίδη, σε ευχαριστούμε πολύ για τους σκοπούς που έπαιξες. Τώρα θα ήθελα να μας πεις πώς κατασκευάζεται το αγγείο. Πρώτα, από πόσα μέρη αποτελείται το αγγείο? Σε 4. Από 4 μέρη. Το πρώτο μέρος είναι αυτό που φουσκώνουμε, ο ασκός. Ναι, ο ασκός. Ο ασκός. Αυτό πώς γίνεται? Ποντιακά θα λες αυτά. Αυτό που λες γίνεται το ξύλο αυτό. Το πετσένε πρώτο χάρη μας, το πετσί. Αυτό το κάνουμε χασίλ με στάκτη. Χασίλ με στάκτη. Δηλαδή, σπάζουμε έναν πρόβατο ή αρνίν. Αρνίν. Έναν αρνίν. Ένα λεπτό. Εγώ θα ρωτώ και εσύ θα λες. Για να είναι καλό, πόσο μηνών πρέπει να είναι το αρνίν? 5 μηνών. 5 μηνών. Άμα πάει παραπάνω γίνεται? Γίνεται, αλλά πιο καλύτερο είναι εκείνο. Έτσι. Πρέπει να είναι το ανώτατο όριο 5 μηνών αρνίν. Έσπαξα με τα αρνίν. Πώς θα βγάλουμε το ατόνα ένα ολόκληρο? Ας ο αρνίν να πάνε. Γιατί βλέπω ότι από πουθενά κομμένο γένα, το ολόκληρο είναι το παιδί. Βλέπετε τα αρνί, κόφνα το. Ναι. Τη γούλανε. την πρώτα. Ναι. Και από εκεί παίρνουν ένα καλό φουσκώνατο και κρέμανα το ασωπίσα στα πατσάκια. Ναι. Και σιγά σιγά φουσκώνα και βάλα το με τη μούστα προς τα κάτω και βάλα το ολόκληρο. Ώστε σπάζομαι τα αρνίν. Ναι. Κρεμάνομα το σε ένα δέντρο. Ναι. Και με τη μούστα σπίγγω. Φουσκώνομα το πρώτα. Ναι. Ασοποδάρ. Για να γλουπείτε πιο νωρίς. Ναι, φουσκώνομα τα ασοποδάρ. Ναι. Φουσκούτε και ύστερα με τη μούστα κουντούμε αυκά και στο αρνίν, ρουζ και από μεν το αγγείο. Γιατί με το μασί είναι θέμα φοβούμε σε κόκκετη, σαν να κάνουμε μεγάλα ύστερα άφηστον. Λοιπόν, έβγαλαμε το πετσίνα τώρα. Δεν θα φτάμα. Ύστερα κάνουμε με τη στάχτη ζουμάρ. Σαν γεγούρτι έτσι πικτό. Ναι, με τη στάχτη. Με τη στάχτη. Κοσκινίζω με τη στάχτη. Όχι, δεν είναι για το κοσκινίζω. Μπορεί να είσαι απες καρβόνια και να βλάψει. Έχει. Δεν πειράζει. Λοιπόν, παίρνουμε τη στάχτη. Στέκεται 24 ώρες μέσα στη στάχτη. Μέσα σε αυτή τη λάσπη. Ναι, με τη λάσπη για να σπάνουμε την τρίχα. Τα μαλλία, να ρούζουν τα μαλλία. Ναι, να μωρούν τα μαλλία. Μήπως άκουσε. Εγώ έμαθα ότι σε άλλα μέρη παίρνει σκυλία καθαρσίας. Ένα λεπτό. Σε άλλα μέρη παίρνει σκυλία καθαρσίας. Από πατήματα από σκύλο. Και τα κάνουν έναν πολτόν, όπως είπες εσύ, αμοζουμάρ και βάλουν απ' στα αγγείων. Ώστε σονόφ βάλανε στάχτη. Στάχτη, συνάμα και στο κόφρο μέσα. Σε τι κοπριά? Σε αγελαδίσιο κοπριά. Αγελαδίσιο κοπριά. Πότε, πρώτα ή ύστερα? Μη χωνεμένο δηλαδή. Ναι. Έτσι. Μη χωνεμένο, έστηκε 3-4 ώρες και έφανε το μαλλί. Στάσου, για να μην μπερδεύω. Πρώτα βάλαμε το σε στάχτη. Ναι. Ύστερα έβαλαμε το συγκοπριά. Όχι, δεν ήταν ανάγκη να βάλεις. Άλλοτε συγκοπριά, άλλοτε στη στάχτη. 4-5 ώρες συγκοπριά. Στη στάχτη 24 ώρες. 24 ώρες. Η κοπριά ήταν μισοχωνεμένο. Την κοπριά έπρεπε να φτάμε το ξαναμούν λάσπη. Όχι, εκεί που είναι ανάβει η κοπριά. Ναι. Όχι, εκεί που ανάβει να το βάλεις μέσα. Το βάζουμε μέσα. Και να το σκεπάσεις. Ναι, το σκέπασαμε. Έβγαλαμε το. Τελείωσε το πετσί. Το πετσί. Στα πάνε εκείνο που φυσάς. Εκείνο που φυσάς το ξύλο. Αυτό είναι ξύλο. Από τι ξύλο είναι? Δέντρο. Οτιδήποτε. Αυτό του φέκα λέμε εμείς στην Τουρκία. Του φέκα λέμε. Το ξύλο. Ναι, του φέκα. Αυτό λέγεται του φέκα ή αυτό. το ξύλο να... Το ξύλο λέγεται του φέκα. Αυτό λέγεται φυσετέρ. Φυσετέρ. Παίρνουμε λοιπόν από ξύλον του φέκας. Ναι, του φέκας. Και φτάμε το φυσετέρ. Το βαθουλώνουμε μέσα, το τρυπάμε μέσα και ύστερα ασο έναν τυποδαρή την άκραν, έτσι, δένομα το καλά να μην έβγαινε αέρας. Ας άλλος τυποδαρή την άκραν βάλουμε εκείνο, πώς λέγομαι Νεφ. Νεφ το λέμε εμείς. Νεφ. Το νεφ. Το νεφ. Αυτό από το ξύλο είναι. Αυτό είναι απίδι. Το καλύτερο ποιο είναι το? Το καλύτερο είναι το κομμάρ, το οποίο είναι τα συμπατήτα, δεν είναι εδώ. Κομμάρε. Πώς είναι, γεμάτο είναι. Όχι, δεν είναι άλλα κομμάρε. Είναι τα κούμαρα. Όχι, άλλο. Άλλο, κομμάρ. Κομμάρ σε τουρκική λέγεται, αλλά σε ελληνική δεν ξέρω. Καλά, εμείς θα το βρούμε πώς λέγεται. Λοιπόν, κομμάρ ξύλο. Και φτάμε αούτο βαθουλόνοματο και ύστερα όλον έναν ή χωριστόν έναν. Έναν.
απαντάσσο μέρος ανοίγουμε έναν τρυπήν και περάνουμε αυτά απές. Ναι, το έχνε τα πέντε. τρύπας. Ναι, αυτά το είναι τα τρύπας από το ξύλο είναι. Καλάμι. Καλάμι. Έπρεπε να είναι τρανόν το καλάμι ή φρέσκο. Όχι. Να είναι παλιό, θα είναι παλιό. Παλιό καλάμι στεγνών, ξεραμένο. Ξέρω, ναι. Πόσα τρυπία έχεις? 1, 2, 3, 4, 5, από 2, 10. Αυτά τα δύο τρυπία βγάλουν τον ίδιο ήχο. Όλα το ίδιο ήχο. Όλα. Όχι αυτά, τα δύο τρυπία ένα ήχο. Έναν ήχο. Τα άλλα άλλο ήχο, τα άλλα άλλο ήχο. Τα άλλα άλλο ήχο, όλα. Τα Ανάλογα με την απόσταση που είναι. Όταν θα κάνεις έναν κολλημένο ξύλο το αυτό ήτανε... Ετρυπέθηκε. Αν και τρυπέεται δεν κυβάλλομαι. Ώστε επαναλαμβάνομαι, συνοψίζομαι. Έναν αδακάτο φυσετέρ. Ναι. Έναν αούτο πως είπαμε του. Νεφ. Το νεφ. Και απαντακά. Αυτό είναι ο λαιμός. Ο λαιμόν. Το πώς δεν τζάτο και ένα που πες. Βάλω από εδώ κάτω. Αστερό, το είπα είναι τρεπημένον. Το είπα ενδεμένον. Ναι. Απές το ες. Τίποτα δεν είναι. Δεμένον με... Δεμένο, μαζεμένο και δεμένο. Μάλιστα. Πόσο καιρό θέλει ένας για να μαθάνει αγγείο? Ο πόθος ξέρει. Ο πόθος ξέρει, πολύ σωστά. Ένας απλός. Είναι δύσκολο όργανο δηλαδή. Είναι λίγο δύσκολο. Είναι λίγο δύσκολο. Η δυσκολία του που είναι, στα δάχτυλα ή στο φύσεμα? Στο φύσεμα τίποτα στα δάχτυλα είναι. Η τέχνη και η δυσκολία είναι στα δάχτυλα. Μάλιστα. Ο Κύριος είπε προλίγου ότι στην πατρίδα νέσου έτον ένας περίφημος Αγγιτσής. Αγγιτσής δεν έλεγε τον εσύ. Τουλουμτζή έλεγα. Τουλουμτζή. Πώς έλεγαν να τον Κρίστονος? Ιωάννης Γρηγοριάδης. Γοργορεύος. Ο Γιάνγκον ο Γοργορεύας. Έπαιζε καλόν αγγείον. Πολύ καλό. Εσύ επικοίνων έμαθες? Επικοίνων και μου μετασκοπούσε λίγο και επικοίνωνα. Μαναχώς έμαθες ή έμαθες? Μαναχώς. Το αγγείος πώς πρέπει να φυλάεται να μην χαλάεται? Να μην χαλάεται να το κάνω με χασίλ, με σέπ και με αλάτι. Πότε, όταν εφτάματο στην αρχή? Στην αρχή. Και εσύ είπες δύο λόγια. Όχι. Είπες με κοπριά και σαχτά. Φάνομαι με την κοπριά και το σαχτά το μαλλί. Είστε για να φτάνουμε χασίλ για να βαστά, να μην και να μη σέπεται που γελός. Ναι. Και κάνουμε ένα ποντό με το σέπ και με το αλάτι. Σέπ είναι η στυπτηρία. Ναι, σόπ και αλάτι ανακατωμένο. Πώς το είπες εσύ? Εγώ είπα το σόπ, εσύ πώς είπες? Σέπ. Σέπ, μάλιστα. Ναι, με το αλάτι. Πόσο βάλω το κέπες? Είναι βρεγμένο, είναι λιγμένο που λέει ο λόγος και σπήρωμα πάνε έτσι. Το σπήρουμε σπιτά και το τυλίζουμε έτσι. Το πασπαλίζομαι όπως λέμε. Το ραντίζομαι με σόπ, με στυπτηρία, έτσι είναι. Και διπλό όνομα το κυλίζομαι. Στέκαν 3-4 μέρες, εκείνος μπαίνει το σεφ με το αλάτι και δεν έχει ανάγκη. Και γίνεται χασίλ. Χασίλ, δεν είναι μαλακό. Ναι, όπως τα χασίλια τα τσαρούσε. Ναι. Τα τσαρούσε, έτσι και πίνε. Έτσι. Λοιπόν, άλλο τίποτα έχουμε να λέμε για το αγγείο? Το αγγείο συνήθως πότε έπαιζαν το? Δηλαδή, στα τραπέζια έπαιζαν αγγείο, δεν είναι κάθισαν. Μόνο το Πάσχα. Μόνο το Πάσχα, τα Χριστούγεννα, γύριζαν στο σπίτι να μην έπαιζαν. Και σε γάμους. Όχι, θέλω να ρωτήσω το εξής. Ας πούμε, κάθε μέσα στο τραπέζι να διασκεδάζομαι. Έπαιζαμε αγγείο. Ή το αγγείο κυρίως είναι όργανο του χορού? Όργανο του χορού είναι όσοι. Κυρίως είναι όργανο του χορού. Γιατί? Γιατί η δύναμη του είναι, η φωνή του είναι δυνατή. Και μπορεί και κλώθω, όπως λέμε, ένα χορό από 100, από 200 άτομα. Ενώ και μιλήσεις και μπορεί. Ύστερα αυτό έχει περισσότερο ρυθμό. Έτσι δεν είναι? Περισσότερο ρυθμό. Και δίνει, όπως λέμε, ζωντάνια στο χώρο. Ώστε είναι κυρίως όργανο του χορού. Στα άλλα παρεμβαίνουν οι μεταλλίδες. Νυφόπαρμαν, νυφοσκέπαγμαν, το ξύρισμα τη γαμπρού, τα χπαστικών, το θύμιγμαν. Θύμιγμα μα πίνετε, έτσι και? Θύμιγμα. Όχι. Επίνετε θύμιγμα. Εθύμιζαν τα 7 ζευγάρια σαχαράγματα με τα κερία. Όχι. Θύμιγμα κι είχατε. Εντάξει, εσύ κι είσαι θύμιγμα. Όχι.
Επομένως αυτό είναι το Αγίο. Κύριε Αδαμίδη, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είπαμε είσαι 65, ακόμα νέος είσαι. Να ζεις πολλά χρόνια, να φτάσεις και άλλα ποντιακά 40, να δεις χαρά στους πατριώτες και να διαιωνίσεις τα όργανα της πατρίδος. Ευχαριστώ. Κύριε Αδαμίδη, θα επανέλθουμε για μια παράληψη που κάναμε. Εφούσκωσες ασοφισετέρ ταγγείο. Ο αέρας θα έβγαινε ασονέφ. Για να βγάλει ταγγείο λαλία. Όταν θα πάει στον νεφ θα περάν από πού? Από τις δύο φύκες. Ποντιακά θα λες αυτό. Δύο φύκας. Ασα δύο φύκας. Ναι. Τα δύο φύκας ντόινα τα φύκα. Καλά. Καλά με πώς έφτασα τα. Κόφτουμε το μέχρι ένα δάχτυλο, να πούμε ένα δάχτυλο φύτικα τόσο μεγάλο. Ναι. Και κόφτουμε και κάνουμε μία γλώσσα. Κόφουμε έναν καλά. Ναι. Περίπου 20 πόντους μακρύ. Όχι, 25 πόντους. 2 πόντους. 5 πόντους. 5 πόντους μακρύ. Ναι. Ύστερα. Κάνουμε μία γλώσσα. Στάσου. Ύστερα ξιώματο. Ξύζωμα το και λίγο για να βάλει. Σωμητικικά. Ναι. Για να είναι λεπτό, για να τίθεται σε παλμική κίνηση. Ναι. Και βάλουμε το απές και δένομα του. Ή έχει υποδοχή. Εκεί σταματάει. Έχει υποδοχή μέσα στην οποία μπαίνει και σταματάει. Επειδή είναι λεπτόν με το φύσιμα τίθεται σε παλμική κίνηση. Ναι. Και βγάλει τη λαλία. Τώρα τα φύκα τα δύο τα ίδια είναι ή το ένα είναι χοντρό και όχι, τα όμοια. Τα δύο ίδια. Ένα. Ναι. Και πώς επιτυχάνεις να είναι σοπάχος ίδια? Με το ξύσιμο, ναι. Ναι, με το ξύσιμο. Μήπως είναι χαραγμένα? Βέβαια, θα είναι χαραγμένο κιόλας. Πώς θα είναι χαραγμένο? Με το μαχαίρι χαράισα και... Το χαράισα το εφτάσα τα μου φύλλα. Όχι, ένα φύλλο. Ένα έτσι ίσον πελεκεμένο. Ναι. Και χαράισα και φταίει και ένα φύλλο. Στάσου, ένα λεπτό. Έτσι είναι όπως είναι το δάχτυλο τώρα η φύκα, έτσι. Απαδά στην άκρα νοσομητικά έξεσα το και πήγε σαν το λεγνό. Ναι. Μήπως έτσι κατακορύφως τα κόψα το σε λεπτά. Όχι. Όπως έτω. Μόνο. Σαν να πούμε ένα μπρασόφυλλο. Ναι. Ένα μπρασόφυλλο ασυνάκρα μητερών και τίποτα. Από την παλμική κίνηση μεταδίδει τον ήχο. Τώρα, οι διάφορες νότες που βγαίνουν εξαρτάται από το πάτημα των δακτύλων. Ναι. Εάν φυσούμε και τα δύο θα βγαίνει έναν ίσος ήχος. Ναι, ίσως. Ένας ήχος. Αυτό το καλάμι όταν θα πέρτσα το καλάμι πρέπει να είναι μαλακών, σκληρών, νέων, παλιών. Σκληρό να είναι, παλιό να είναι ξερό το καλάμι. Παλιών και ξερών. Μήπως θα βάλετε το πουθενά πες σε κανέναν τίποτα για να... Τώρα έχω ακούσει από τους παλιούς βράζουν αυτά τα φύκα στα λεγόμενα μέσα στο γάλα. Μέσα στο γάλα έβραζαν για να μαλακώνει. Να μαλακώνει, βάλουν τα πες στο γάλα και έβραζαν και ύστερα έξυγαν. Ναι, εσύ πώς επίκες αυτό? Και εγώ έτσι το έκανα. Εσύ έτσι επίκες αυτό. Βάλουμε το λοιπόν αυτά τα φύκα σαν πες στο γάλα, βράζνε, μαλακώνε, ύστερα ξύωμε και βάλουμε τα στέστα. Αυτά τα φύκα κρατούνε πολλά? Κρατούνε. Κάθε πόσο πρέπει να λάεις αυτά? Μέχρι 3 χρόνια, 5. 3 χρόνια αν πες συνέχεια. Ναι, πες. Αν και πες συνέχεια. Τίποτα, πάρεις δίκιο. Κρατούνε. Δεν μου λες ποια μέτρα λαμβάνεις, ποια μέτρα παίρνεις, το φροντίζεις να φτάσει για να μην χαλάνε τα αγγείους. Όταν έχεις αυτό στο σπίτι. Γιατί δεν χαλάει όταν φτάσει από το χασίλιο που είπαμε πριν. Ναι. Καλά, αν κοίτες στον ήλιο και θα χαλάει. Όχι, γιατί δεν βάλεις στον ήλιο. Και θα βάλεις στον ήλιο. Ώστε σαν πολλά ζεστά κυθάει. Σαν πολλά υγρά, ούτε. Θα είναι σε ένα μέρος που να μην είναι ούτε πολλά ζέστη, να μην πέρα το ήλιο, ούτε να μην είναι υγρό. Γιατί αν είναι υγρό θα σέπεται. Αν είναι ήλιος, τα ξεραίνεται, θα είναι. Ας πούμε όμως ότι θα έκανα το εμείς κατά λάθος στον ήλιο και ξερέθα. Υπάρχει τρόπος να το μαλακώσουμε? Πώς? Με το νερό. Με το νερό. Βάφτωμα πες στο νερό, μαλακώνει ξανά. Αν σέπεται όμως, σωτηρία δεν υπάρχει. Σωτηρία δεν υπάρχει. Να είσαι καλά λοιπόν, σε ευχαριστώ. Όταν παίξεις και φυσάς, έτσι είναι επόμενο με το φύσιμα να παίρνει να πας αγγείων και σάλιο μπα. Ναι. Πώς λέμε, τα φτίσματα. Βέβαια, θα πάνε πες αγγείων. Άτα τα φτίσματα μπορούν να σαπίζουν τα αγγείων. Σαπίζουν τα αγγείων. 2 μέτρα λαμβάνομαι. Για να μην σαπίζουν. Καμία αναποδογυρίσα το ευκαιρόντζα το τίποτα. Λύνσα. Αλλά εκείνο χάνεται μέσα. Εξατμύεται. Εξατμύεται. Αλλά
Μπορεί μερικές φορές από τα σάλια και τα άχνας να βρωμά τα Δεν βρωμά. Το έφταμε. Βάλω ούζο μέσα. Ξύνομαι απές ρακόπο, ναι. Από πού ξύνομαι το ρακόπο? Ασοφίσετε. Ασοφίσετε και καξίνομαι. Πολλά ρακί. Α, 2-3 ποτήρα. Αυτό σου πολλά. Ναι, δύο ποτήρα, ρακοπότηρα, όχι. Ρακοπότηρα ρακίνη λίγο θα είναι, θα σέπεται. Θα καίει το όχι, δεν το κάνει. Εγώ νομίζω λιγότερο πρέπει να είναι. Τέλος. Άλλο τίποτα και έχουμε για τα εκεί. Ευχαριστώ.